Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είμαι ο Φάνης ο Παθανασίου και παρακολουθείτε την εκπομπή Ειδικές Αποστολές. Απόψε ανοίγουμε το φάκελο των startups και των καινοτόμων ιδεών. Οι νεοφυείς επιχειρήσεις αποτελούν τα τελευταία χρόνια έναν αναπτυσσόμενο κλάδο παρά την οικονομική κρίση και τα μνημόνια. Πολύ λίγες όμως από τις ελληνικές εταιρείες θα γίνουν βιώσιμες και θα καταφέρουν τελικά να σταθούν στο δύσκολο και ανταγωνιστικό διεθνές οικονομικό περιβάλλον. Λείπουν οι καλές ιδέες, δεν υπάρχει επαρκής χρηματοδότηση, υπάρχει συνταγή επιτυχίας. Ο μύθος και η πραγματικότητα για τις νεοφυείς επιχειρήσεις. Αλλά και ποιος είναι ο προθάλαμος. Το Σωματείο Επιχειρηματικότητας Νέων, έχοντας ως βασικό στόχο την εξοικείωση των παιδιών με τις σύγχρονες ανάγκες του οικονομικού περιβάλλοντος και του κόσμου της καινοτομίας, πρωτοπορεί προσφέροντας σε μαθητές προγράμματα βιωματικής μάθησης. Σε συνεργασία με εκπαιδευτικούς και στελέχη εταιριών, οι νέοι πραγματοποιούν την πρώτη επαφή τους με τον κόσμο των επιχειρήσεων, καθώς καλούνται να υλοποιήσουν πρωτότυπες ιδέες με δημιουργικό τρόπο. Η διαδικασία αυτή λειτουργεί για τα παιδιά ως προθάλαμος για την εισαγωγή τους στον απαιτητικό οικονομικό στίβο, προωθώντας την έννοια της καινοτόμου εμπορικής δραστηριότητας. Κάθε χρόνο σχολεία από κάθε άκρη της Ελλάδας παρουσιάζουν στην εμπορική έκθεση του ΣΕΝ τη δική τους εικονική επιχείρηση. Η Λίτσα Παναγιωτοπούλου, πρόεδρος του ΣΕΝ, μας εξηγεί τη σημασία που έχει για τα παιδιά να αντιληφθούν την ανάγκη της δημιουργικότητας στον 21ο αιώνα. Χωρίς να είμαστε τελείως αφοσιωμένοι για να κάνουμε τα παιδιά επιχειρηματίες, να περάσουμε μήνυμα στα παιδιά με εθελοντές, με τη συμφωνία των καθηγητών και των συλλόγων γονέων, με συγκεκριμένες μεθόδους και μαθήματα, τι πρέπει τα παιδιά να καταλαβαίνουν για την απλή καθημερινή του ζωή, για το μέλλον τους και λέγοντας επιχειρηματικότητα να καταλαβαίνουν τι πρέπει να δημιουργήσουν είτε για την οικογένειά τους είτε αργότερα για επιχειρήσεις, γιατί αν δεν έχουμε επιχειρήσεις, αν δεν έχουμε να δημιουργήσουμε στη χώρα ανάπτυξη, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα, ούτε να δημιουργήσουμε και θέσεις εργασίας. Το πρόγραμμα της εικονικής επιχείρησης άρχισε να μεγαλώνει από την αρχή. Ξεκινήσαμε με ένα μικρό αριθμό σχολείων, 10-15 σχολεία στα πρώτα χρόνια και φέτος έχουμε καταφέρει να έχουμε 100 σχολεία. Και θα έλεγα ότι το μεγαλύτερο μας επίτευγμα δεν είναι τόσο τα 100 σχολεία, όσο το ότι τα περισσότερα από αυτά βρίσκονται σε περιοχές μη προνομιούχες, απομακρυσμένες, εκτός των αστικών κέντρων. Η συγκεκριμένη δράση εικονική επιχείρηση έχει ένα πολύ μεγάλο σημαντικό αντίκτυπο και μπορεί και καλλιεργεί ένα νέο πνεύμα μεταξύ των μαθητών, το πνεύμα της δημιουργικότητας, της καινοτομίας και επίσης μπορεί να συμβάλλει πολύ αποφασιστικά στη δημιουργία μιας κουλτούρας υγιούς επιχειρηματικότητας για το μέλλον. Έχουμε τη δυνατότητα μέσα από τις εταιρείες οι οποίες είναι μέλη μας και χορηγοί μας και μας βοηθούν και οικονομικά αλλά και σε εθελοντές, να στέλνουμε στα σχολεία αυτά που είναι σε απομακρυσμένες περιοχές εθελοντές που μπορούν να υποστηρίξουν τη δράση από την αρχή της χρονιάς, αλλά και τη δυνατότητα να φέρνουμε αυτά τα παιδιά σε τέτοιες εκδηλώσεις όπως είναι αυτή στο ΜΟΛ για να συμμετέχουν και να δείχνουν τα προϊόντα τους και στο υπόλοιπο κοινό. Ένας από τους νικητές της τελευταίας εμπορικής έκθεσης του ΣΕΝ ήταν ο Νικήτας Μαρίνος από την Κάλυμνο. Μαζί με συνεργάτες του δημιούργησαν μια εικονική επιχείρηση, αναδεικνύοντας την Κάλυμνο ως παγκόσμιο αναρριχητικό προορισμό. Η εταιρεία που δημιουργήσαμε πέρσι ήταν μια υπηρεσία πληροφόρησης. Πληροφορούσαμε τους αναρχητές, τους δυνητικούς αναρχητές, αλλά και όποιον άλλο επισκέπτη επιθυμούσε να έρθει στο νησί μας και να διαμείνει εκεί πέρα. Προσφέραμε πληροφορίες όχι μόνο για την αναρρίχηση, αλλά και για τις λοιπές δραστηριότητες που μπορεί να κάνει οποιοσδήποτε στην Κάλυμνο και καταφέραμε μέσα από αυτό να αποσπάσουμε το δεύτερο βραβείο στις εμπορικές εκθέσεις, αυτό του καλύτερου περιπτέρου, το βραβείο Startup Επιχείρησης και το πρώτο βραβείο και μέσα από αυτό να ταξιδέψουμε και στην Ευρώπη, όπου κατακτήσαμε τη 10η θέση πανευρωπαϊκά και συμμετείχαμε στον πανευρωπαϊκό διαγωνισμό στο Βερολίνο. Ο Νικήτας μας εξηγεί πώς αυτός και οι συμμαθητές του αποφάσισαν να υλοποιήσουν την ιδέα τους. Είχαμε καταλήξει σε δύο ιδέες, είτε το σφουγγάρι είτε την αναρρίχηση.
Η κάλυμνος ούτως ή άλλως φημίζεται για τα σφουγγάρια και έτσι εμείς θεωρήσαμε ότι είναι αναγκαίο οι Έλληνες που δεν το γνώριζαν τόσο πολύ να μάθουν και για την αναρρίχηση, κάτι που δεν το ήδη γνώριζαν. Και έτσι εμείς μέσα από την εταιρεία μας προσπαθήσαμε να κάνουμε γνωστή την κάλυμνο ως εναλλακτικό προορισμό για αναρριχητικό τουρισμό στην Ελλάδα και φυσικά στο εξωτερικό να το διαφημίσουμε περαιτέρω που ήδη ήταν γνωστό. Όπως μας λέει ο Αργύρης Τζικόπουλος, η περίοδος της γενικευμένης οικονομικής κρίσης έχει ευαισθητοποιήσει τους νεαρούς μαθητές. Τα τελευταία 2 χρόνια έχουμε δώσει μια ιδιαίτερη έμφαση σαν σωματείο στην κοινωνική επιχειρηματικότητα. Είναι η γραμμή που δίνουμε σε όλα τα σχολεία, αν θέλουν, με επιπλέον εκπαιδευτικό υλικό, ώστε να κατανοήσουν τα παιδιά τι είναι η κοινωνική επιχειρηματικότητα, πώς λειτουργεί. Αυτό φαίνεται να αποδίδει σιγά-σιγά τόσο λόγω της δικιάς μας προσπάθειας, όσο λόγω και της ανάγκης που υπάρχει από την ίδια την κοινωνία. Οι μαθητές από τα εκπαιδευτήρια Δούκα δημιούργησαν την εικονική επιχείρηση Help Homeless. Στόχος της είναι η στήριξη των κοινωνικά ευπαθών ομάδων. Φέτος, στο πλαίσιο του επιχειρηματικού ομίλου του σχολείου μας, δημιουργήσαμε μια κοινωνική επιχείρηση, η οποία έχει ως στόχο να βοηθήσει τους αστέγους. Συνεργαζόμαστε με την Αποστολή και ιδιαίτερα με την Ενορία της Νέας Φιλαδέλφειας. Έχουμε ήδη οργανώσει ένα συσίτιο, πουλάμε αυτά εδώ τα προϊόντα και στόχο έχουμε με τα έσοδα να μαζέψουμε χρήματα για να δημιουργήσουμε τσάντες αγάπης με ρούχα, τρόφιμα και κουβέρτες. Ό,τι δηλαδή μπορεί να κάνει την καθημερινότητα αυτών των ανθρώπων λίγο πιο εύκολη. Η εικονική επιχείρηση των μαθητών του σχολείου Αυγουλέα Λιναρδάτου επικεντρώνεται στο περιβάλλον και την ανακύκλωση. Έχουμε φτιάξει μία μπασκέτα που λειτουργεί ως κάδος ανακύκλωσης και έτσι προωθούμε και την ανακύκλωση αλλά και τον αθλητισμό. Το να βρεις μια ιδέα είναι σίγουρα δύσκολο σε ένα project, καθώς περάσαμε πολλούς μήνες ψάχνοντας, κάνοντας brainstorming, ψάχνοντας ένα βασικό πρόβλημα της σημερινής Ελλάδας. Γι' αυτό το λόγο καταλήξαμε στην ανακύκλωση και ελπίζουμε μέσω της παιχνιδοποίησης να παρακινήσουμε περισσότερα παιδιά, που είναι κυρίως το target group της εταιρείας μας, να ανακυκλώσουν. Καταλήγουμε σε κάποια ιδέα μέσα από μια μακρά διαδικασία καταιγισμού ιδεών. Αξιολογούνται αυτές οι ιδέες, γίνεται έρευνα αγοράς και στο τέλος, εάν δούμε ότι υπάρχουν πιθανότητες επιτυχίας, τότε προχωράμε στην υλοποίησή της. Η ιδέα εξ αρχής φαινόταν καλή, αλλά η έρευνα αγοράς μας κατέδειξε ότι πράγματι η ιδέα έχει σοβαρές πιθανότητες επιτυχίας. Ο στόχος μας είναι να διαφημίσουμε την μπασκέτα μας σε εταιρείες και να τις φέρουμε σε επαφή με σχολεία, τα οποία θα μπορέσουν να έχουν την μπασκέτα με αυτόν τον τρόπο και είτε να γίνονται διάφορα event με τα οποία να ανταγωνίζονται μαθητές του Δημοτικού, είτε του Γυμνασίου, είτε του Λυκείου, έτσι ώστε να πηγαίνουν διάφορες εκδρομές και να είναι μια win-win σχέση, αφού και εμείς κερδίζουμε διαφημίζοντας το προϊόν και η εταιρεία μέσω της κοινωνικής ευθύνης και τα σχολεία κάνοντας περισσότερη ανακύκλωση. Η εικονική επιχείρηση του σχολείου του Αγίου Δημητρίου για παιδιά με ειδικές ανάγκες επικεντρώθηκε στο να βοηθήσει τους μαθητές με οικονομικά προβλήματα. Το όνομα της επιχείρησης είναι Φρουτοεκπλήξεις. Η καθηγήτρια Εφη Χρυσού είναι υπεύθυνη για τις δραστηριότητες των παιδιών. Μαγειρεύουμε, σιτίζουμε καθημερινά παιδιά που έχουν ανάγκη. Αυτός είναι και ο στόχος της εικονικής επιχείρησης. Τα χρήματα, τα έσοδα που μαζεύουμε, βοηθάμε κάποια παιδιά που έχουν ανάγκη. Κάνουμε πάρα πολλά πράγματα, όπως έχουμε φτιάξει και αυτή την εικονική επιχείρηση, χάρη στην κυρία μας. Ο Γιώργος Μπουλούκος είναι εθελοντής και συμμετέχει ως επιχειρησιακός σύμβουλος στην παραγωγική διαδικασία των φρουτοεκπλήξεων. Επέλεξα το συγκεκριμένο πρόγραμμα. Είναι ένα πρόγραμμα το οποίο βοηθάμε τους νέους να αποκτήσουν δεξιότητες, ικανότητες και όταν με το καλό τελειώσουν τη σταδιοδρομία τους να μπορέσουν να ενταχθούν στο επαγγελματικό τομέα. Δημιουργήσαμε αυτή την εικονική επιχείρηση με στόχο να κοινωνικοποιηθούν τα παιδιά, να αποκτήσουν προεπαγγελματικές δεξιότητες και να νιώσουν ισότιμα μέλη της κοινωνίας. Το 63ο Λύκειο Αθηνών παρουσίασε στην εμπορική έκθεση του ΣΕΝ το προϊόν Popeye. Πρόκειται για φυσικό χυμό με μήλο, πορτοκάλι και σπανάκι. Το ονομάσαμε έτσι για να κάνει λογοπαίγνιο με το γνωστό παιδικό ήρωα Popeye, που είναι γνωστός ότι έτρωγε σπανάκι. Ο λογότυπος μας είναι το πιες τον αλλιώς και αναγράφεται και πάνω στο μπουκάλι.
θα ήθελα πολύ να το δώσω και Λύκειο Σχολείου, γιατί είναι δροσιστικό, είναι θρεπτικό και συνάμα νόστιμο. Το 33ο Καλλιτεχνικό Λύκειο Γέρακα προσανατολίστηκε στη δημιουργία μιας εικονικής επιχείρησης που σχετίζεται με τον πολιτισμό. Οι μαθητές έστησαν ένα ραδιοφωνικό σταθμό, ο οποίος μεταδίδει καλλιτεχνικό πρόγραμμα με βαλκανικό περιεχόμενο. Έχουμε φτιάξει έναν εικονικό διαδικτυακό ραδιοφωνικό σταθμό με το όνομα USB Radio, United States of Balkans, και το μότο μας είναι το ραδιόφωνο που ενώνει, γιατί πιστεύουμε ότι η τέχνη μπορεί να ενώσει τους ανθρώπους, να τους ανυψώσει πνευματικά και να καλλιεργήσει το ήθος τους και όχι μόνο. Η επιχειρηματική πλατφόρμα Investo είναι η ιδέα που αποφάσισαν να υλοποιήσουν φέτος οι μαθητές του Δευτέρου Λυκείου Γέρακα. Εμείς λοιπόν έχουμε δημιουργήσει μια υπηρεσία που ονομάζεται Investo. Είναι μια πλατφόρμα κατάθεσης επιχειρηματικών ιδεών και αναζήτησης επενδυτών. Δηλαδή, μπορείτε να επισκεφτείτε το site μας, να πατήσετε το κουμπί, ξεκινήστε ένα project, συμπληρώνετε τα προσωπικά σας στοιχεία και επιλέγετε ένα αρχείο από τον υπολογιστή σας, υλικό που σχετίζεται με την επιχειρηματική ιδέα και τη μοιράζεστε με τον κόσμο των επενδυτών. Αντίστοιχα, μπορείτε να ανακαλύψετε τις τρέχουσες επιχειρηματικές ιδέες, καθώς και να επενδύσετε σε μια επιχειρηματική ιδέα. Δεν θα μπορούσε να υλοποιηθεί εάν αυτά από μόνα τους δεν αφιέρωναν άπειρο χρόνο εξτρά στο σπίτι τους ή ερχόμενα και στο σχολείο και άλλες μέρες. Καθόντουσαν και άλλες μέρες πιο αργά και το δουλεύανε. Θέλουμε να δημιουργήσουμε μια κοινωνία που οι ιδέες θα είναι ο συνδετικός κρίκος ανάμεσα στο πομπό και το δέκτη. Θέλουμε δηλαδή να είμαστε ο συνδετικός κρίκος στις ιδέες και στους επενδυτές και να ενθαρρύνουμε τους νέους, ειδικά στις περίοδους της οικονομικής κρίσης, να έχουν νέες επιχειρηματικές ιδέες. Το πλάνο μας είναι να μπορέσουμε να προσφέρουμε το πρόγραμμά μας σε ακόμα περισσότερα σχολεία, να έχουμε μια στενότερη συνεργασία και σχέση με το Υπουργείο Παιδείας και να προσπαθήσουμε να φέρουμε αυτά τα παιδιά σε περισσότερη και μεγαλύτερη επαφή με τα οικοσυστήματα που αυτή τη στιγμή έχουν δημιουργηθεί και έχουν αναπτυχθεί στην Ελλάδα, όπου είναι παιδιά start-upers 23, 25, 27, έτσι ώστε τα παιδιά των σχολείων να μπορέσουν να δουν ανθρώπους που είναι 3-5 χρόνια μεγαλύτεροι τους και έχουν ακολουθήσει την ίδια διαδικασία και έχουν κάνει τη δικιά τους επιχείρηση και ίσως έχουν πάρει ακόμα και χρηματοδότηση.